Καλημέρα, είναι 29 Ιουνίου 2012. Βρίσκομαι εδώ με τον γνωστό σκηνοθέτη, τον Έλληνα Περικλή Κούρσογλου, ο οποίος επίσης διδάσκει από καιρό στο Πανεπιστήμιο στην Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, το Αριστοτέλειο, και σήμερα θα του κάνω μία ή δύο ερωτήσεις, στις οποίες αναμένουμε και την απάντησή του. Λοιπόν, κύριε Κούρσογλου, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Στο δικό μας πρόγραμμα εδώ. Απόγευμα. Και θα θέλαμε να ακούσουμε και για τη δουλειά που έχετε κάνει στις δικές σας ταινίες, έστω αν θέλετε να μιλήσετε λίγο για την πρόσφατη σας δουλειά, ή και εναλλακτικά για τον ρόλο σας, πώς τον βλέπετε ως καθηγητής κινηματογράφου που είσαστε στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Να σας πω μια μικρή ιστορία, ότι το 1973, όταν ήμουν 18 χρόνων και έπρεπε να αποφασίσω τι θα κάνω στη ζωή μου, αποφάσισα να δώσω στο Πανεπιστήμιο στη Θεσσαλονίκη για μαθηματικός. Μαθηματικά ήθελα να σπουδάσω και μάλιστα ήθελα να γίνω καθηγητής μαθηματικών, δηλαδή δεν ήθελα να ασχοληθώ με την έρευνα. Ήθελα να γίνω καθηγητής. Νομίζω με είχε επηρεάσει πάρα πολύ ένας Γάλλος καθηγητής που είχαμε στο σχολείο, και το όραμά μου ήταν αρκετά έτσι ιδεαλιστικά, να διδάσκω σε ένα κριτικό χωριό στην Ελλάδα και τα Σάββατα να μαζεύω τα παιδιά, τους μαθητές, και να τους μιλάω για τα μαθηματικά. Μ' άρεσε πράγματα που ήξερα να προσπαθώ να τα δείχνω, να τα επικοινωνώ. Έτσι. Μπήκα στο Πανεπιστήμιο, όπως σας είπα, μπήκα στη Θεσσαλονίκη γιατί ήθελα να φύγω από το σπίτι και έτυχε να συγκατοικήσω με ένα παιδί που λέγεται Αλέξανδρος Μουμτζής. Έμενε στο διπλανό δωμάτιο και αυτός αγαπούσε πάρα πολύ το σινεμά. Το λέω έτσι γιατί αυτό που εγώ αγαπούσα ήταν το θέατρο. Δηλαδή έλεγα θα σπουδάσω μαθηματικά, αλλά μετά σαν χόμπι θα πάω και στη σχολή του θεάτρου τέχνης να δω πώς είναι το θέατρο. Αλλά μαθηματικά θα κάνω. Αυτό το χόμπι του θεάτρου σιγά σιγά το άλλαξε σε μένα και με γύρισε προς τον κινηματογράφο. Και τελειώντας το πρώτο χρόνο στην Θεσσαλονίκη, πήρα μεταγραφή, ήρθα στην Αθήνα για να πάω στη μοναδική σχολή κινηματογράφου. Υπήρχε τη σχολή Σταυράκου. Και είχα την τύχη, η σχολή δεν ήταν τόσο σπουδαία, αλλά είχα την τύχη ο πρώτος άνθρωπος που συνάντησα να ήταν ένας σκηνοθέτης πολύ γνωστός Έλληνας, ο Παντελής Βούλγαρης, δάσκαλός μου, και στη συνέχεια υπήρξα βοηθός του σε 5-6 μεγάλου μήκους ταινίες. Και πια δεν είναι μόνο μια σχέση επαγγελματική, ήταν και μια σχέση σαν μικρό του αδερφό, εγώ σαν μεγάλο αδερφό. Από αυτόν περισσότερο πήρα πράγματα για τον κινηματογράφο. Και βεβαίως, αφού δούλεψα αρκετά σαν βοηθός, στη συνέχεια άρχισα να δουλεύω σαν σκηνοθέτης. Έκανα 2 μικρού μήκους, μάλιστα η πρώτη ήταν βασισμένη σε ένα σενάριο του Παντελή Βούλγαρη που λέγεται Μανί και Τόκουμπα. Η δεύτερη λέγεται Τυφλό Σύστημα, και η τρίτη δεν είναι μικρού μήκους, είναι μια τηλεταινία που λέγεται Στυλ. Αυτά το μικρού μήκους, Τυφλό Σύστημα και το Στυλ, τα σενάρια τα έχω γράψει εγώ. Έχω γράψει επίσης ο ίδιος τα σενάρια σε 4 μεγάλου μήκους που έκανα. Την πρώτη το 1994 το Λευτέρη Δημακόπουλο, το 1997 έκανα το Κύριο Μεταγκρή, και το 2004 έκανα το Μάτια από νύχτα, και το 2008-2009 έκανα το Διαχειριστή. Το 10 έκανα μια σειρά για την ελληνική τηλεόραση, μια σειρά ντοκιμαντέρ 13 πορτρέτα ανθρώπων που ασκούν παραδοσιακά επαγγέλματα. Η σειρά λέγεται Συνάντηση ευτυχισμένους μαστόρους. Και τώρα, αυτό το έκανα το 11, τώρα τελειώντας το 12 προετοιμάζομαι για την, ας πούμε, 5η μεγάλου μήκους ταινία. Και παράλληλα διδάσκω στο τμήμα κινηματογράφου.
Είπα όλη αυτή την ιστορία για το πώς ξεκίνησα και για τα μαθηματικά πιο πριν, γιατί αυτή η αγάπη του να μ' αρέσει να μεταδίδω κάτι που ξέρω βρήκε έδαφος όταν το 2004 άκουσα πως θα γινόταν, μάλιστα στο Φεστιβάλ Κινηματογράφου του 2003, γίνεται το φεστιβάλ αργά τον Νοέμβρη, ο τότε Υπουργός Πολιτισμού, ο Βάγγελος Βενιζέλος, ανήγγειλε επιτέλους την ίδρυση της πρώτης πανεπιστημιακής σχολής κινηματογράφου στην Ελλάδα μέσα στην Καλών Τεχνών της Θεσσαλονίκης. Η Καλών Τεχνών είχε μέχρι τότε 3 τμήματα, το τμήμα εικαστικών αναπαραστατικών τεχνών, είχε το τμήμα θεάτρου, είχε επίσης τμήμα μουσικών σπουδών και 4ο τμήμα προσθέθηκε το τμήμα κινηματογράφου. Αυτόνομο τμήμα κινηματογράφου μέσα στην Καλών Τεχνών του ΑΠΟΘΟΥ, του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Είναι 5 χρόνια, έτσι. Έχει 7 εφαρμοσμένες ειδικότητες, σκηνοθεσία, σενάριο, παραγωγή, μοντάζ, ήχο, φωτογραφία και σκηνικά κοστούμια, και έχει και μια θεωρητική κατεύθυνση, ιστορία-θεωρία. Και όταν το ανήγγειλε τότε, ο τότε Υπουργός Παιδείας, ο τότε Υπουργός Πολιτισμού κ. Βενιζέλος, μετά από μερικούς μήνες πήρα τηλέφωνο τελείως έτσι, χωρίς να ξέρω τίποτα. Το κεντρικό τηλέφωνο του ΑΠΟΘΟΥ πήρα τηλέφωνο και λέω: είχα ακούσει ότι θα γίνει τμήμα κινηματογράφου. Αληθεύει αυτό? Και λέει: ναι, αληθεύει. Μέσα στην Καλών Τεχνών υπήρχε τότε ένα μικρό γραφείο που ήξερε λίγα πράγματα και που μου είπε ότι σε λίγους μήνες θα το διαβάσω στην εφημερίδα στις εφημερίδες, ότι θα αρχίσουν να δέχονται ανθρώπους που θέλουν να διδάξουν. Γιατί τους είπα ότι θέλω να διδάξω. Λέω: θα γίνει τμήμα κινηματογράφου? Λέω: ναι, λέγομαι Χούρσογλου και θα ήθελα να διδάξω. Λέω: ωραία, λέει, πάρτε τις εφημερίδες σε λίγους μήνες, θα αναγγελθεί αν θέλετε. Έτσι έγινε. Και νομίζω ότι όλη αυτή η δουλειά που κάνω 8 χρόνια τώρα, από το 2004 μέχρι το 2012, ακριβώς πατάει σε αυτό, το ότι θέλω πράγματα που ξέρω να μπορώ να τα μοιράζομαι. Και πιστεύω απόλυτα ότι διδάσκω και ταυτόχρονα διδάσκομαι από τους φοιτητές. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι κάτι ξέρω και απλώς το μεταφέρω, είναι ότι πάντα παίρνω από μια τάξη, από έναν φοιτητή, και ταυτόχρονα κάνω ταινίες, και πιστεύω ότι, και αυτό είναι, αν θέλετε, μια γραμμή που έχει το τμήμα, διδάσκουμε άνθρωποι που κάνουμε σινεμά. Έχω την εντύπωση ότι είναι πολύ σημαντικό οι άνθρωποι που διδάσκουν μια τέχνη να την περνάνε αυτή την τέχνη σε νεότερους ανθρώπους, ταυτόχρονα κάνοντάς την. Και αν θέλετε, το είπα μάλιστα και σε μια γενική συνέλευση πριν από μερικούς μήνες στο τμήμα κινηματογράφου, λέω: μη μας θέλετε στο τμήμα μόνο για να διδάσκουμε, δίνετε μας χρόνο να κάνουμε ταινίες, γιατί όσο κάνουμε ταινίες γινόμαστε καλύτεροι δάσκαλοι, και όσο διδάσκουμε γινόμαστε και καλύτεροι καλλιτέχνες. Αυτά έτσι, με λίγα λόγια.